κάνουμε μια συζήτηση για το πόσο ο ενεργειακός πλούτος της Κύπρου μπορεί να επιστρέψει, κύριε Λάκη, πίσω στην κοινωνία. Εργάστηκε ο κύριος Λάκης στον τομέα των υδρογονανθράκων. Είμαι μηχανολόγος, ήμουν πρώτος μηχανικός και μετά ήμουν αρχιμηχανικός πάνω σε εταιρείες εξόρυξης και έρευνας για υδρογονάνθρακες. Θα κάνουμε μια συζήτηση για το πόσο ο ενεργειακός πλούτος της Κύπρου μπορεί να επιστρέψει, κύριε Λάκη, πίσω στην κοινωνία. Στείλαμε και σπούδασα στην Αμερική σε διάφορες σχολές και ανάλαβα ως αρχιμηχανικός στη Seahorse Incorporated και την Petroline, οι οποίες ήταν εταιρείες του Rockefeller, ο οποίος κανονικά το Rockefeller Tower, όπως το λέμε, είναι οι κάτοχοι των 80% των εταιριών παγκόσμια που ασχολούνται με οποιαδήποτε φάση των πετρελαίων. Μάλιστα. Γι' αυτό και είναι δύσκολο να μπουν άλλοι μέσα στα πόδια τους. Μπαίνουν μέσα στα πόδια του λίγο οι Κινέζοι και οι Ρώσοι, αλλά πάλι συνεργάζονται και με τους Αμερικάνους.